Λοιπόν, βρισκόμαστε εδώ στο εστιατόριο της Μαρίας, Εκμετζιόγλου, λοιπόν, που είμαστε μέσα στην κουζίνα για να μας κάνεις μια συνταγή. Ποια θα είναι αυτή? Θα κάνουμε το Arnaut Gieri. Arnaut Gieri, το οποίο τι είναι? Είναι σωτέ σικοτάκια μοσχαρίσια με πατατούλες, κρεμμυδάκι και από πάνω λίγο μαϊντανό θα ρίξουμε. Πάμε πριν απ' όλα να μου δείξεις τα υλικά. Βέβαια. Για τις κυρίες οι οποίες θέλουν να μαγειρέψουν στο σπίτι. Λοιπόν, έχουμε φτιάξει κουβούτυρο. Ναι. Εγώ το παίρνω από την Άξο συγκεκριμένο. Πολύ ωραία. Η Άξο έχουμε κάνει και θέμα. Καταπληκτικά προϊόντα. Ναι, καταπληκτικά. Πατατούλες, τις οποίες έχουμε ποσάρει, δηλαδή τις έχουμε βράσει λίγο. Ναι. Έτσι, για να τις σοντάρουμε και να είναι ψημένες. Ωραία. Σικοτάκι μοσχαρίσιο, κομμένο καρέ. Ναι. Αλεύρι, για να πανάρουμε το αλεύρι, τα σικοτάκια μας. Ωραία. Κρεμμύδι, ψιλοκομμένο. Ναι. Μαϊντανός, ψιλοκομμένος. Πολύ ωραία. Πάμε λοιπόν τώρα να δούμε την εκτέλεση της συνταγής. Τι κάνουμε? Λοιπόν, ξεκινάμε ρίχνοντας λαδάκι, ελαιόλαδο, έξτρα παρθένο πάντα. Δεν ρίχνεις πολύ, έτσι? Όχι, πρέπει να είναι τόσο γιατί θα ρίξω και βούτυρο. Μυρωδιές που σκοτώνουν, δεις, βάλει ακόμα μόνο το βούτυρο και το λαδάκι. Ακριβώς. Το αφήνουμε να κάψει. Στο σπίτι είναι εύκολο να γίνει. Είναι που ναι. Επιτελούμε τις παράθυρες μας. Οι πατάτες πόσο περίπου πρέπει να είναι βρασμένες, δηλαδή για πόσο περίπου, οι κοπέλες οι οποίες είναι απάντηση μαγειρική. Κοιτάξτε, σε βραστό νερό μέσα θα τις ρίξουμε 25 λεπτά. Α, θέλει καθαρά. Και πάντα την πατάτα, το μυστικό την ελέγχουμε με ένα λεπτό μαχαίρι, την τσιμπάμε. Ναι. Και άμα γλιστράει, η πατάτα είναι έτοιμη. Να και το μυστικό για τις κυρίες και τις γυναίκες οι οποίες δεν είναι πολύ τις μαγειρικές, αλλά θέλουν να κάνουν μία συνταγή η οποία θα μείνει στους αγαπημένους τους. Ακριβώς, είναι μια ιδιαίτερο πιάτο. Έπειτα θα πάρουμε το σηκωτάκι. Ναι. Στο αλεύρι, να το πανάρουμε για να μην μας κολλήσει. Θα σου τη λιάνει. Ωραία. Επίσης αυτό θέλει, απαιτεί κάποιον ο οποίος να παίρνει μάλλον οι άνθρωποι καλό κρέας στα σηκωτάκια, έτσι. Βέβαια. Παίζει πολύ σημαντικό ρόλο. Βέβαια. Η πρώτη ύλη. Η πρώτη ύλη είναι το α, ακριβώς, και το ωμέγα. Είδες που το γνωρίζω, αλλά πώς να πάρεις βοηθό. Διαβασμένη, μπράβο. Για να σε πάρω βοηθό πρέπει να μου κάνεις ντολμαδάκια. Ντολμαδάκια, πώς εγώ θα εκεί το κάνω. Εξετάζω. Τι θέλει, τι ντολμαδάκια. Για λατζή ξέρω. Για λατζή ξέρεις. Ναι. Εδώ οι παρατηρήσεις μας έχουν αρχίσει και παίρνουν χρώμα. Ωραία. Εμείς θα ρίξουμε από τώρα τα σηκωτάκια μας. Ναι. Γιατί μέχρι τότε τα σηκωτάκια μας, οι πατατούλες μας έχουν ξεδεί και οι ίδιες. Πάρα πολύ ωραία. Σε αυτό το χρόνο. Είναι ένα πιάτο πολύ γρήγορο και πολύ μερακλείδικο. Έτσι τα λέω εγώ. Ναι, έτσι, έτσι. Το οποίο το πιάτο είναι κυρίως ή είναι ορεκτικό? Πώς το... Είναι ορεκτικό. Είναι ζεστό ορεκτικό. Ωστόσο, βέβαια, οι φίλες και οι φίλοι που το βλέπουν θα μπορούν αυτό, αν θέλουν, να το κάνουν σε μεγαλύτερη ποσότητα. Ακριβώς. Και να κάνουν ως κυρίως πιάτο, αν λατρεύουν πολύ τα σηκωτάκια και γενικότερα. Αμέσως πήρανε χρώμα. Ναι, αμέσως σηκώνται, αμέσως παίρνει χρώμα. Και ειδικά πρέπει να τονίσουμε πάντα τον ίδιο τις πρώτες ύλες, γιατί χάνεται όλη η συνταγή. Αν δεν είναι δηλαδή και το κρέας πολύ καλό, ειδικά το σηκώτη είναι δύσκολο κρέας και έχει τις ύλες, επομένως όλοι το γνωρίζουν αυτό, για να πετύχει τη συνταγή. Τώρα αυτό εδώ στο σπίτι είναι δύσκολο, το βλέπω. Έπειτα θα ρίξουμε το κρεμμυδάκι μας. Ωραία. Ρίξαμε το κρεμμύδι. Το ρίχνω στο τέλος το κρεμμύδι, γιατί δεν θέλω να μου συζητήσει πάρα πολύ το κρεμμύδι. Και το μαϊντανό είναι σωστά για το πιάτο στο τέλος. Ναι, στο τέλος. Είναι βασικό γι' αυτό. Ωραία. Εγώ θα πάρω να σε βοηθάω κιόλας. Έχω εγώ, γιατί πρώτα θα το σβήσω εγώ εδώ. Ναι. Θα το σβήσω με λευκό κρασάκι. Α, λευκό κρασί. Αν θέλουμε βάζουμε, αν θέλουμε δεν βάζουμε. Όχι, να βάλουμε. Αφού κάνουμε ένα μερακλείδικο πιάτο, πρέπει οπωσδήποτε να ρίξουμε και κρασάκι. Αλλά λόγω και αυτό στον καθένα, πώς του αρέσει, αν του αρέσει πολύ πικάντικο, αν του αρέσει πολύ αλμυρό. Εσένα πώς αρέσει? Εμένα πολύ πικάντικο και πολύ αλμυρό. Τότε θα σου βάλω και μπούκοβο εσένα. Ναι. Άμα σ' αρέσει πικάντικο. Ωραία. Θα ανάψουν τα αίματα. Και τώρα θα σβήσουμε λίγο κρασάκι. Ωραία, και εδώ θα γίνει φλόκα. Λίγο. Ναι. Ωραία, πολύ ωραία. Και τώρα ρίχνουμε και τον
μαγειρανό. Λοιπόν, θα ρίξω ακόμα στην ημέρα, να δούμε αυτή τη στιγμή. Ναι. Λίγο ακόμα στην ημέρα. Κάτι που δεν είναι μια συνταγή, τόση ώρα που το βλέπω, που δεν παίρνει καθόλου χρόνο. Ίσως έχει προετοιμαστεί για τις πατάτες. Ακριβώς. Τίποτα άλλο. Οτιδήποτε, και ειδικά όσες κυρίες έχουν και στην κουζίνα τους γκάζι, είναι ακόμα καλύτερο. Ναι, ναι, το γκάζι είναι. Σε όλα τα φαγητά τα νοσημεύει. Είναι πολύ... βέβαια, είναι πιο γρήγορο μαγειρεύεις. Πολύ ωραία. Και τώρα τελειώνει. Και τώρα ρίξουμε το μαγειρανό. Να το ρίξω εγώ. Ναι, ναι, ρίξω μου. Ωραία. Για σε πλάι γίνομαι και έχω κλείνει τα χέρια, μην νομίζετε. Λοιπόν. Είμαστε εντάξει. Εντάξει είμαστε. Ναι, πολύ. Και φτιάξαμε λοιπόν ένα υπέροχο πιάτο, το οποίο θα το γευτούμε κιόλας. Ναι, όλοι ναι. Εδώ που βρισκόμαστε. Και είναι φυσικά από τα πιάτα που έχει βγάλει το καινούργιο μενού. Ναι, ναι, και νομίζω ότι θα καθιερωθεί σίγουρα. Ευχαριστούμε πολύ.